Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στο Δημαρχείο Αγρινίου και έχω τη χαρά και την τιμή να συνομιλήσω με τον Δήμαρχο Αγρινίου Γιώργο Παπαναστασίου και εκ νέου υποψήφιο στις δημοτικές εκλογές του Οκτωβρίου. Καλησπέρα κύριε Παπαναστασίου. Καλησπέρα κύριε Κούτσικη. Είμαστε λίγες ώρες πριν να ξεκινήσει επίσημα η προεκλογική περίοδος. Έτσι, αύριο Παρασκευή ξεκινά επίσημα. Ακριβώς. Ωραία. Πριν από 9 χρόνια ξεκινήσατε την προσπάθειά σας στο Δήμο Αγρινίου με τον συνδυασμό Αγρίνιο Νέα Αρχή. Τόπος να ζεις. Ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω 9 χρόνια μετά από αυτή την προσπάθεια, το Αγρίνιο είναι μια πόλη, είναι ένας τόπος για να ζούμε όπως πραγματικά μας αξίζει? Ακούστε, έγινε η νέα αρχή και κάθε φορά υπάρχει μια νέα αρχή που οδηγεί στο να κάνουμε το Αγρίνιο ένα τόπο να ζεις. Νομίζω ότι πλέον είναι ξεκάθαρο το Αγρίνιο έχει αλλάξει. Όσοι ζουν στο Αγρίνιο, αλλά και όσοι αγρινιώτες έρχονται κατά διαστήματα, το πρώτο πράγμα που επισημαίνουν είναι αυτό, ότι αλλάζει συνεχώς η πόλη, αλλάζει συνεχώς ο Δήμος μας και αλλάζει προς το καλύτερο. Ο Δήμος μας γίνεται πλέον βιώσιμος, πιο ανθρώπινος, ένας Δήμος σύγχρονος, ένας Δήμος που γίνεται ευρωπαϊκός Δήμος πια. Και αυτός ήταν και ο μεγάλος στόχος εξ αρχής. Το Αγρίνιο να γίνει πιο θελκτικό, να γίνει πραγματικά μια όμορφη πόλη. Ένας όμορφος Δήμος. Αν σας έλεγα να σταθείτε σε κάποια, όχι σε κάποια, στα έργα τα οποία σημάδεψαν αυτή την πορεία. Κοιτάξτε να δείτε, τα έργα θα πρέπει να μιλάω ώρες. Γιατί πραγματικά θέλω να πω ότι νιώθω και μια ευλογία γι' αυτό, ότι τους στόχους που έβαλα τους πετύχαμε μέχρι τώρα. Βάλαμε στόχους και μάλιστα βάλαμε και τον πύχη ψηλά και τον πετύχαμε, γιατί καταφέραμε πραγματικά, ακόμα και προγράμματα όπως είναι η βιώσιμη αστική ανάπτυξη, που θυμάστε ότι στην αρχή ήταν να πάρουμε 20 εκατομμύρια, να γίνει 67-70, κάπου τόσο. Ναι. Άρα καταλάβατε ότι υπερπολαπλασιάσαμε τους στόχους. Ναι. Υπερπολαπλασιάσαμε αυτό που φαινόταν ότι θα είχαμε τον πρώτο καιρό. Τότε είχα κάνει μια φιλόδοξη στρατηγική, που αποδείχτηκε εκ των πραγμάτων ότι όντως ήταν φιλόδοξη, αλλά ήταν και η σωστή στρατηγική. Ναι. Ότι σηκώσαμε τον πύχη ψηλά, γιατί θυμάστε ότι κατέθεσε ένα πρόγραμμα 87 εκατομμυρίων. Ναι. Και από μερικούς μάλιστα λιδωρήθηκα που θα τα βρει τα λεφτά. Δεν θα πλησιάσετε αυτόν τον στόχο. Έτσι. Και τελικά το καταφέραμε και το καταφέραμε να το πάμε εκεί ψηλά αυτό το πράγμα. Ναι. Και το λέω γιατί ακόμα και έργα που δεν τελείω ο Δήμος, όπως παράδειγμα το Παπαπέτρου, οι αποθήκες, είχαν μπει στη στρατηγική της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης και έγινε όχημα ΙΒΑ προκειμένου να χρηματοδοτηθούν. Και τώρα να γίνονται οι μελέτες και να εντάσσεται, και μπράβο στον Περιφερειάρχη που το προχωράει και στηρίζει αυτή την προσπάθεια και χρηματοδοτεί και τη μελέτη αλλά και το έργο, ώστε το Υπουργείο Πολιτισμού να κάνει επιτέλους το διαχρονικό μουσείο της πόλης. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όπως βέβαια και οι αναπλάσεις που γίνονται πέριξ του, που κατασκευάζονται αυτή τη στιγμή. Και το λέω αυτό γιατί όλα αυτά είναι σχεδιασμένα πάνω σε μια στρατηγική που τη χτίζουμε βήμα-βήμα, τουβλάκι. Ναι. Αυτά τα έργα, κύριε Παπαναστασίου, αφήνουν αναπτυξιακό αποτύπωμα στην πόλη και ευρύτερα στην περιοχή? Κοιτάξτε να δείτε, όλα τα έργα υποδομών αφήνουν αναπτυξιακή βάση και υπόβαθρο στην περιοχή. Αλλά ταυτόχρονα, παράδειγμα, το γεγονός ότι αναπλάθουμε μια συγκεκριμένη περιοχή, στην οποία θα γίνει το διαχρονικό μουσείο της πόλης. Νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μια πόλη που δεν έχει ένα τέτοιο μουσείο και μάλιστα σε ένα τόσο εμβληματικό κτίριο. Απ' την άλλη, ξέρετε ότι καταφέραμε να κάνουμε βαριά έργα υποδομής, όπως η ίδρυυση του Αγρινίου που γίνεται τώρα, όπως τα έργα, τα αποχετευτικά πέριξη των λιμνών μας, των παραλίμνιων περιοχών, που ουσιαστικά αυτή τη στιγμή εκτελείται η Β' φάση και έχει δημοπρατηθεί και η Γ', άρα ολοκληρώνεται. Η επέκταση του βιολογικού έχει τελειώσει. Μιλάμε για έργα που προστατεύουν αυτά το περιβάλλον. Και όλα αυτά μαζί τα έργα δημιουργούν υποδομές. Και να πω βέβαια και για το πάρκο, το πολύπαθο πάρκο του Αγρινίου. Προλάβα την επόμενη ερώτησή μου, αλλά πριν πάμε στο πάρκο, ήθελα να σταθώ λίγο στα έργα που αναφέρατε και να πω ότι είναι και έργα που τα αδικούμε πολλές φορές, γιατί είναι κάτω από τη γη. Ακριβώς. Το έχω πει και άλλες φορές. Αλλά απαραίτητα έργα όμως προκειμένου να. Αυτά είναι έργα υποδομών. Ναι. Τα πεζοδρόμια είναι έργα υπέρδομων. Ναι. Οι πλατείες. Όταν όμως ακόμα και τα πεζοδρόμια συνδυάζονται και με υποδομές, όπως παράδειγμα γίνεται σε όλα τα έργα των οδών που κάνουμε στην πόλη,
Όλα τα έργα που είδατε, από τα στρογγυλά που γίνανε, η Χαριλάου Τροϊκού, όλα τα έργα, η 10η Ιουνίου, όλα αυτά, γίνονται και έργα υπόδομων. Να. Ξυλώνονται όλα τα δίχτυα και γίνονται καινούργια. Και αυτό είναι το σημαντικό, γιατί αυτά τα έργα θα κρατήσουν για δεκαετίες και μπορεί να κρατήσουν και 50-60 χρόνια το καθένα από αυτά. Πάρκο, σημείο αναφοράς για το Αγρίνιο Περιττό να το αναφέρουμε, ένα ιδιαίτερο, ένα ξεχωριστό έργο. Αν έχω πληροφορήσει σωστή, τις επόμενες μέρες θα γίνουν και τα εγγένεια. Ακριβώς, θα γίνουν και τα εγγένεια, το πάρκο είναι ολοκληρωμένο, φτιάχνουμε ταυτόχρονα που δεν προβλεπόταν στην αρχή και το κηποθέατρο, και βέβαια είδατε ότι συμβασιοποιήσαμε και το κτίριο του πάρκου, το οποίο θα φτιαχτούν τα ταβάνια, θα ενισχυθεί το κτίριο, θα είναι ένα κτίριο ενεργειακά αυτόνομο, με αναψυκτήριο, με αίθουσα εκδηλώσεων και συνεδρίων και με χώρο δημιουργικής απασχόλησης. Το πάρκο πάλι θα δώσει μια αναπτυξιακή εικόνα στην περιοχή και νομίζω ότι το καταλαβαίνετε όλοι. Γιατί και στο παρελθόν το πάρκο γινόταν σημείο αναφοράς και επισκεψιμότητας για πολλούς ανθρώπους και εκτός του Δήμου Αγρινίου. Άρα βλέπετε ότι προσπαθούμε να συνδυάσουμε τις αναπλάσεις, τους πεζοδρόμους, το μουσείο που θα γίνει, το πάρκο. Όλα αυτά δημιουργούν αναπτυξιακή προοπτική και ταυτόχρονα βελτιώνουν και απίστευτα και την ποιότητα ζωής των δηματών μας. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο. Τι θα δούμε στο πάρκο? Εγώ προσωπικά δεν το έχω επισκεφθεί ακόμα. Κοιτάξτε, τις επόμενες ημέρες που θα το επισκεφθούμε, τι θα δούμε μέσα στο πάρκο? Το πάρκο έγινε μια ήπια ανάπλαση. Ήπια ανάπλαση για να μπορεί. Ξέρετε, το πάρκο ήταν πολύ παθό. Εγώ έκανα έργα, ας πούμε, θυμάμαι, ανακοίνωνα κάποιο έργο και μου γράφαν ναι, αλλά το πάρκο ήταν πραγματικά ζητούμενο. Γιατί ολοκληρώσετε την απάντηση σας, τι θα δουν οι Αγρινιώτες Οι Αγρινιώτες λοιπόν θα δουν ένα σαφώς ανακοινισμένο πάρκο με σύγχρονες προδιαγραφές, με φωτισμό χαμηλό και υψηλό LED, με δίκτυα υποδομών από κάτω για τα όμβρια, ύδατα, για πυρασφάλειας που δεν υπήρχαν στο παρελθόν. Είναι και συστήματα προστασίας του χώρου και βέβαια πραγματικά παιδικές χαρές εξαιρετικές. Προφανώς θα το έχετε δει και σε φωτογραφίες ή οτιδήποτε άλλο, δεν το έχετε επισκεφτεί. Γιατί κάθε μέρα η επισκεψιμότητα στην παιδική χαρά και στο πάρκο μέσα το ίδιο είναι εκπληκτική. Δηλαδή στους διαδρόμους τρέχουν, παίζουν, η παιδική χαρά είναι πάντα γεμάτη. Έχει γίνει πάλι σημείο απίστευτης έλξης για τους Αγρινιώτες και το επόμενο χρονικό διάστημα θεωρώ ότι θα είναι και για πολλούς ακόμη επισκέπτες. Αυτές οι μέρες είναι οι μέρες χαράς λοιπόν για το πάρκο, ωστόσο κύριε Δήμαρχε, όπως είπατε και εσείς πριν, ακούγεται συνεχώς παράπονα. Γιατί υπήρξε αυτή η καθυστέρηση και γιατί οι Αγρινιώτες στερήθηκαν τα προηγούμενα χρόνια το πάρκο? Κοιτάξτε να δείτε, το πάρκο ξέρετε ότι υπήρξε μια εμπλοκή στο Συμβούλιο της Επικρατείας, ακυρώθηκε ο προηγούμενος διαγωνισμός και η δημοπρασία, εκτελούνταν έργο στο πάρκο. Για πολλά χρόνια προσπαθήσαμε με ίδια μέσα να το διαμορφώσουμε λίγο να μπορεί να είναι ο κόσμος μέσα, αλλά πραγματικά το πάρκο ήθελε μια εκβαθέων ανάπλαση. Αντιμετωπίσαμε πάρα πολλές δυσκολίες. Αυτό ξέρετε ότι το δασαρχείο ήταν κάθε μέρα και η αρχαιολογική υπηρεσία μέσα. Γιατί κάποιοι λέγανε μπορεί να έχει αρχαία, άλλοι το ριζικό σύστημα μπορεί να πειραχτεί, των δέντρων, τι θα κάνετε, πώς θα γίνει. Προσπαθήσαμε ουσιαστικά να γεφυρώσουμε όλες τις διαφορετικές απόψεις και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό και ήθελε και χρόνο, αλλά και πολύ μεγάλη προσπάθεια εκ μέρους της Δημοτικής Αρχής γι' αυτό. Τελικά καταφέραμε να γίνει πραγματικά μια ήπια ανάπλαση, σωστή και χωρίς να έχουμε τα γνωστά παροτράγουδα του παρελθόντος. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό και νομίζω ότι το καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι για την πόλη πλέον να έχει αποδοθεί αυτός ο πνεύμονας Παρσινού σε όλους τους δημότες. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα, κύριε Παπαναστασίου, για τους στόχους που έχετε θέσει για την επόμενη θητεία, εφόσον εκλεγείτε. Ποιοι είναι αυτοί? Κοιτάξτε να δείτε, όπως ξέρετε, έχουμε, όπως σας είπα και προηγουμένως, τα κάνουμε όλα βήμα-βήμα. Τα χτίζουμε όλα τουβλάκι. Με ένα μακρόχρονο σχέδιο. Αυτό λοιπόν προβλέπει στο επόμενο χρονικό διάστημα και μέσα από το νέο ΕΣΠΑ που καταφέραμε να το τροποποιήσουμε και θα σας πω τι, να ρίξουμε το βάρος μας πλέον, αφού το Αγρίνιο σε μεγάλο βαθμό έχουν γίνει πολύ καλά έργα υποδομής, στις κοινότητές μας, στις δημοτικές μας κοινότητες. Στο προηγούμενο ΕΣΠΑ το Αγρίνιο πήρε βιώσιμη αστική ανάπτυξη και αυτό αφορούσε την πόλη Αγρίνιο και την πόλη Πάτρα στη Δυτική Ελλάδα.
Αυτό υπήρξε και κριτική γι' αυτό και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ναι, ήταν όμως κάτι που δεν το επέλεξε η Δημοτική Αρχή δικιά μας, που ανέλαβε το 2014 το Σεπτέμβριο. Αυτό είχε σχεδιαστεί από πριν. Ναι. Το πρόβλημα λοιπόν που αντιμετωπίσαμε και δικαίως ήταν ότι στο Αγρίνιο γίνονταν έργα και δεν γίνονταν έργα στις τόσο μεγάλες στις κοινότητες, στις δημοτικές μας κοινότητες. Όμως αυτό δεν μπορούσαμε να το αναστρέψουμε και όπως είπαμε δεν μπορούσα να πάρω μόνο τα 20 εκατομμύρια αφού μπορούσα να πάρω τα 67 για το Αγρίνιο. Πήγα λοιπόν και πήρα και τα 67 και έγιναν ακόμα περισσότερα έργα, τα οποία όμως μπορούσαν να γίνουν μόνο μες στην πόλη. Ναι. Στο έξω κομμάτι γίνονται τα έργα των υποδομών που σας είπα, της υδρεύσεως, των αποχετεύσεων κτλ. Που δεν υπήρχαν. Έτσι, όλα τα παρατριχόνια δεν έχουν αποχετευτικό δίκτυο. Τώρα ολοκληρώνεται. Άρα εκεί γίναν έργα βαριά υποδομής που όμως προβλεπόταν μέσα από το ΕΣΠΑ. Γιατί το ΕΣΠΑ είναι πλέον το εργαλείο μας και αυτό που έχουμε στοχεύσει. Μιλήσαμε λοιπόν με τον Περιφερειάρχη και τη Διαχειριστική Αρχή, τώρα που σχεδιαζόταν το νέο ΕΣΠΑ, και καταφέρνουμε η ΒΑΑ να βγει και στις δημοτικές μας κοινότητες και ταυτόχρονα να έχουμε και όχι φύσης και πολιτισμού. Άρα θα έχουμε πλέον τα εργαλεία που χρειαζόμαστε από το ΕΣΠΑ για να κάνουμε στην επόμενη προγραμματική περίοδο και να σας πω και την αλήθεια. Αυτός είναι και ο λόγος που συνεχίζω για μια ακόμη φορά, γιατί θέλω να ολοκληρώσω ένα πολύ σημαντικό έργο που είναι σχεδιασμένο για αυτό το Δήμο. Πάλι με προλάβατε κύριε Παπαναστασίου, συζητώντας με πολίτες στο Αγρίνιο, ίσως και μαζί σας θα το έχετε ακούσει, γιατί ένας δήμαρχος που είναι 9 χρόνια στη διοίκηση ενός Δήμου να ζητήσει και πάλι τη λαϊκή εντολή του κόσμου, την ανανέωση. Θα σας πω γιατί το απάντησα κάποια στιγμή όταν μου είχα γίνει μια διαφορετική πρόταση. Ότι έχω τραχανά απλωμένο. Ότι έχω έναν σχεδιασμό, εγώ και οι συνεργάτες μου, να κάνουμε και άλλα πράγματα. Και κυρίως αυτό, να αναπτύξουμε την τριχονίδα, τις δημοτικές μας κοινότητες, τις πέριξεις, τις ορεινές περιοχές. Βλέπετε ότι βγάλαμε ορεινές διαδρομές περιπατητικές στο Πανετολικό. Τώρα σχεδιάζουμε και στον Αράκινθο αντίστοιχες. Αυτός είναι ο στόχος, η συνολική ανάπτυξη του Δήμου μας. Και γι' αυτό συνεχίζουμε. Ναι. Αλλά μπορώ να πω και κάτι άλλο. Για ποιο λόγο ένας δήμαρχος πρέπει να μείνει μόνο 2 ή και 3 θητείες? Ποιος θεωρείται πιο πετυχημένος δήμαρχος στη χώρα? Νομίζω ότι ο δήμαρχος Περιστερίου, ο Ανδρέας Παχατουρίδης, ο οποίος είναι 4-5 φορές εκλεγμένος και πάει για επόμενη. Να. Δεν γίνονται όλα με πάτημα του κουμπιού. Και πραγματικά πρέπει να καταλάβουμε ότι όταν ένας δήμαρχος έχει έργο, θα πρέπει να αναγνωρίζεται τους δημότες. Και νομίζω ότι αυτό θα γίνει και αυτή τη φορά. Ναι. Κύριε Παπαναστασίου, θέλω να σας ρωτήσω για τη συζήτηση που υπάρχει πάντα και στο Δημοτικό Συμβούλιο και γενικότερα στην πόλη για τα θέματα που δεν είναι στην αρμοδιότητα της Δημοτικής Αρχής και έχουν να κάνουν με την κεντρική εξουσία. Και εσείς το έχετε πει ότι η κεντρική εξουσία πρέπει να προσέξει περισσότερο την περιοχή, πρέπει να της δώσει αυτά που δικαιούται. Φυσικά. Έτσι. Και είναι μια διαρκής μάχη αυτή. Ναι. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν αν είστε ικανοποιημένος από την κυβέρνηση το πώς αντιμετωπίζει τα ζητήματα τα μεγάλα του Δήμου Αγρινίου και τι μπορεί να αλλάξει σε αυτό ώστε να αποκτήσει επιτέλους η περιοχή αυτά που δικαιούται. Όπως είπα, πολλά πράγματα δεν γίνονται με το πάτημα του κουμπιού. Ασκούμε πίεση για πάρα πολλά ζητήματα. Ξέρετε ότι ακόμα και στην προεκλογική συγκέντρωση, στην κομματική προεκλογική συγκέντρωση του Πρωθυπουργού, στην κεντρική πλατεία του Αγρινίου, του έβαλα θέματα που αφορούν κάθετη σύνδεση πανεπιστήμιο. Να. Νομίζω ότι έχουν κυκλοφορήσει όλα αυτά, γιατί υπήρχαν και βίντεο και καλύψεις. Ξεκάθαρα στοχεύουμε ό,τι χρειάζεται ο τόπος μας. Όμως δεν μπορεί να τα λύσει αυτά η Δημοτική Αρχή. Πρέπει να τα λύσει κάποια κυβέρνηση. Εμείς τα διεκδικούμε και συνεχίζουμε. Όμως τα ζητήματα είτε των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, είτε παράδειγμα των νοσοκομείων της χώρας, είναι ζητήματα τα οποία αφορούν κυβερνητικές πολιτικές. Και αν θέλετε, και πάμε και στους γειτονικούς δήμους να δούμε, και στο Μεσολόγγι και στην Άρτα και στον Πύργο, τα ίδια ζητήματα υπάρχουν για το πανεπιστήμιο, για το νοσοκομείο. Αυτά είναι ζητήματα γενικότερες. Γίνεται σκόπιμα αυτή η συζήτηση? Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ σας λέω ότι καταρχάς άκουσα και τον Πρωθυπουργό που είπε ότι θα κάνει ενέργειες προκειμένου να ενισχύσει το εθνικό σύστημα υγείας. Εμείς δεν είναι ότι δεν έχουμε ένα καινούργιο νοσοκομείο, παράδειγμα. Έχουμε καινούργιο νοσοκομείο και καινούργια μηχανήματα. Στελέχωση, σωστή χρειαζόμαστε. Άρα εκεί περιμένουμε την κυβέρνηση που πραγματικά πιστεύω, αφού το έβαλε και προμετωπίδα πλέον ο Πρωθυπουργός, ότι θα γίνουν κινήσεις για την ενίσχυση των νοσοκομείων όλης της χώρας, αλλά και του νοσοκομείου του Αγρινίου.
Κλείνοντας, διακύβημα των εκλογών, κύριε Παπαναστασίου, ποιο είναι κατά τη γνώμη σας? Κοιτάξτε να δείτε. Εγώ πιστεύω ότι οι Αγρινιώτες γνωρίζουν. Είμαι ένας άνθρωπος της καθημερινότητας, ένας άνθρωπος που οι περισσότεροι με αποκαλούν Γιώργο, πάω στο Γιώργο. Πραγματικά αυτό δείχνει και την οικειότητα που υπάρχει ανάμεσα στο δήμαρχο και στους δημότες. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθώ να λύνω τα προβλήματα. Όπως σας είπα, δεν υπάρχουν μαγικά ραβδιά, ούτε πάτημα κουμπιού και να λύνονται όλα. Στοχευμένα όμως και με σταθερό βηματισμό λύνουμε το ένα πρόβλημα μετά το άλλο. Πάμε τον τόπο μας μπροστά, πραγματικά μπροστά, και το βλέπουν όλοι αυτό. Και θεωρώ ότι οι συνδημότες μας το έχουν καταλάβει αυτό. Θα μας δώσουν ισχυρή εντολή από την πρώτη Κυριακή για να προχωρήσουμε μπροστά. Ναι, αυτός είναι ο στόχος. Εκλογή από την πρώτη Κυριακή. Εκλογή από την πρώτη Κυριακή είναι το 43%. Τώρα νομίζω και ότι είναι εφικτός στόχος. Αυτό θέλουμε. Νομίζω ότι αυτό θέλουν και οι δημότες, να προχωρήσουμε μπροστά. Κι άλλο, να μην σταματήσει αυτός ο βηματισμός, ο γρήγορος που έχει προς τα μπρος του Αγρίνου. Ναι. Είναι πάρα πολλές ερωτήσεις, έτσι, γιατί 9 χρόνια στο τιμόνι του Δήμου Αγρινίου υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα. Ένα τελευταίο, είπα πριν ότι θα είναι η τελευταία ερώτηση, αλλά επειδή αναφερθήκατε στο 43%, θέλω να σας ρωτήσω για την αυτοδιοίκηση. Από την ημέρα που αναλάβατε Δήμαρχος Αγρινίου μέχρι σήμερα, θεωρείτε ότι αυτός ο θεσμός εξελίσσεται? Υπάρχουν πράγματα που πρέπει να αλλάξουν και τι είναι αυτά? Κοιτάξτε να δείτε, περάσαμε πολύ μεγάλη κουβέντα, αλλά εγώ στα 9 χρόνια όλοι οι δημοτικές αρχές της χώρας από το 2014, ίσως και νωρίτερα και από το 2010 και μετά, όταν άρχισε η οικονομική κρίση, αλλά εγώ θα μιλήσω από την περίοδο 2014 έως σήμερα, 2023, περάσαμε δύσκολα. Πραγματικά δύσκολα. Υπήρχε ένας καλλικράτης, ο οποίος δεν ακολουθήθηκε από το πρόγραμμα Ελλάδα, άρα να έχει χρηματοδοτικά εργαλεία υπέρ των Δήμων. Περάσαμε τα capital controls, περάσαμε αυτή την απίστευτη οικονομική κρίση, και το γνωρίζετε όλοι που πέρασε και η χώρα. Στη συνέχεια είχε η κρίση του COVID, μετά ήρθε η ενεργειακή κρίση. Και μέσα σε όλα αυτά καταφέραμε, εξορθολογίζοντας τα οικονομικά των Δήμων, να μην μας λείψει τίποτα, να μην αυξήσουμε τέλη όλα αυτά τα χρόνια, και πραγματικά να έχουμε επιτελέσει και ένα ουσιαστικό ρόλο που δεν είναι μόνο τα έργα υποδομών που κάναμε. Κάναμε κοινωνικό έργο την εποχή του COVID, μοιράζοντας ακόμα και φαγητό στις απομακρυσμένες περιοχές στους ανθρώπους που είχαν ανάγκη ή στον γερασμένο πληθυσμό που υπάρχει σε αυτές τις περιοχές. Μοιράζαμε 600-700 μερίδες φαγητό κάθε μέρα. Στηρίξαμε όλο αυτόν τον κόσμο. Χρειάζονται όμως τολμηρές μεταρρυθμίσεις ακόμη στην αυτοδιοίκηση. Συμφωνείτε? Οι μεταρρυθμίσεις που χρειάζονται, καταρχάς η αυτοδιοίκηση θέλει μεταρρυθμίσεις και θέλει και πόρους που θα συνοδεύονται με τις μεταρρυθμίσεις. Επειδή ξέρετε ότι είμαι και στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΕΔΕ, ήμουν από αυτούς που, παράδειγμα, ζήτησαν να προχωρήσουμε πραγματικά σε συνολικές μεταρρυθμίσεις. Να γίνουμε Ευρώπη πραγματική. Οι Δήμοι και οι περιφέρειες να πάρουν και άλλες αρμοδιότητες και πόρους. Εγώ είπα, γιατί τα σχολεία να μην είναι στους Δήμους, όπως είναι στην Ευρώπη? Γιατί και η υγεία. Η υγεία. Που συζητούσαμε πριν. Τα κέντρα υγείας και τα νοσοκομεία, γιατί να μην είναι στον πρώτο και στο δεύτερο βαθμό, όπως είναι στην υπόλοιπη Ευρώπη? Σας ευχαριστώ. Κάποια στιγμή θα πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό το κράτος θα πρέπει να αποκεντρωθεί. Και η αυτοδιοίκηση στο σύνολό της, πάντα υπάρχουν και κακές εξαιρέσεις, έτσι, αλλά στο σύνολό της έχει δώσει τα διαπιστευτήριά της όλα αυτά τα χρόνια. Πραγματικά η αυτοδιοίκηση στήριξε την κοινωνία όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαναστασίου, για τη συζήτηση που είχαμε λίγες ώρες πριν ξεκινήσει η προεκλογική περίοδος, και θα έχουμε τη δυνατότητα και την ευκαιρία και σε μια επόμενη συζήτηση να μιλήσουμε και για άλλα θέματα που αφορούν το Δήμο Αγρινίου και την περιοχή συνολικά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, κύριε Κώστα. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Φιλοξενήσαμε στο Δελτίο Ειδήσεων του Αχελό τον κύριο Γιώργο Παπαναστασίου, Δήμαρχο Αγρινίου και εκ νέου υποψήφιο στις δημοτικές εκλογές. Να είστε καλά.